μετεκλογική συνάντηση ή καλύτερα, για να δώσουμε το νόημα το πραγματικό της σημερινής συνάντησής μας, της πρώτης προεκλογικής συνάντησης. Είμαστε περίπου στα μέσα της Δημοτικής Αρχής. Έχουμε καβατζάνει τον κάδο, πάμε προς να πιάσουμε λιμάνι. Σε λίγο τελειώνουμε. Είμαι περήφανος, πραγματικά πιστέψτε με, είμαι περήφανος που είμαστε εδώ σήμερα όλοι μαζί, που μου δίνεται η ευκαιρία να είμαι μεταξύ φίλους και μεταξύ ανθρώπων που μας συνδέει ένα κοινό. Για τη Σαλαμίνα μας που είναι γραμμένη στους δελτούς της παγκόσμιας ιστορίας. Είναι καιρός, φίλες και φίλοι, που στη Σαλαμίνα κυκλοφορούν διάφορες φήμες για σχηματισμούς, για συνεργασίες, για αποχωρήσεις, για προσχωρήσεις, για αδυναμίες και αναθέτουμε το έργο απευθείας ανάθεση να καλύψουμε ένα κενό ευκαιριακό που έχει παρουσιαστεί, που έχει εμφανιστεί. Και βέβαια στη συνέχεια να γίνει η ανάθεση του έργου μετά από τον διαγωνισμό ο οποίος θα γίνει, να εκτελεστεί και τέλος να παραδοθεί στον κόσμο για χρήση του. Πιστέψτε με, όσο και να επιμείνετε, δεν θα βρείτε ένα έργο ολοκληρωμένο 100% τη σημερινή. Και ας έρθω σε μια γρήγορη απαρίθμηση για να θυμηθούμε όλοι μας. Πλατεία Μακεδονίας. Πλατεία Μακεδονίας, όλοι τη είδατε, πιθανόν είδατε και στα εγγένεια, είναι μια χρηματοδότηση από την Νομαρχία Πειραιά. Καμία εμπλοκή η σημερινή παρούσα Δημοτική Αρχή. Του Δημοτικού Συμβουλίου, ο γραμματέας, όταν στέλνεται μια απόφαση πάνω στην αυτοδιοίκηση, το μόνο που έχει να κρίνει είναι εάν λήφθηκε νόμιμα αυτή η απόφαση. Εδώ λοιπόν έχουμε αποφάσεις που λήφθηκαν μη νόμιμες, γι' αυτό. Φίλες και φίλοι, αυτά που λέω δεν τα λέω έτσι επειδή τώρα θέλω να παρουσιάσω μπροστά σας οποιαδήποτε ικανότητα δική μου. Τον έχω προκαλέσει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και σε επιστολές που έχω στείλει στα μέσα ενημέρωσης, στον ηλεκτρονικό τύπο και στον έντυπο τύπο. Τον έχω προκαλέσει να δεχθεί μια συνέντευξη απόφαση. Σημαντικός λοιπόν παράγοντας για τη λήψη αυτής της σημαντικής απόφασης πρέπει να είναι η μέχρι τώρα εμπειρία, πρέπει να είναι τα μέχρι σήμερα δεδομένα. Και για μας, φίλες και φίλοι, για εμένα, για την ομάδα που είμαι μέχρι αυτή τη στιγμή μαζί, για την ομάδα που θα πλαισιωθεί, που θα μεταλαμβανευτεί αυτή η ένθερμη, η τόλμη, η αισιοδοξία, είναι ένα το δεδομένο για τα τελευταία αυτά 2 χρόνια. Η αγάπη μας για τη Σαλαμίνα μεγάλωσε ακόμη περισσότερο. Η αδικία που γίνεται σε βάρος του τόπου μας μετά από μια σειρά άστοχων αποφάσεων έχει καλυδώσει τη θέλησή μας για προσφορά χωρίς ιδιοτέλεια, έξω και πάνω από οποιοδήποτε συμφέρον, είτε είναι ιδιωτικό είτε είναι επιχειρηματικό, είτε είναι το καινούργιο φρούτο που μας έχει προκύψει τα τελευταία 2 χρόνια εργολαβικό συμφέρον. Αυτό δεν το είχαμε ακούσει Σαλαμίνα. Τα τελευταία 2 χρόνια μπήκε στο λεξιλόγιό μας η έκφραση εργολαβικό συμφέρον και ομοών νοήτο. Συνεχίζοντας, δεν θα μας ενδιαφέρει το ιδιωτικό ή το επιχειρησιακό. Και έξω και πάνω από όλα αυτά, τα ποταπά δρόμενα μέχρι σήμερα, για μας σημαία μας είναι η αγάπη μας για τη Σαλαμίνα. Η αγάπη για τον τόπο μας. Εδώ δεν βάζουμε ούτε φραγμούς, ούτε περιορισμούς. Της νέας πορείας, τα βαθμάτικες ταμπέλες, από χρώματα, από σφραγίδες, από και σας δεχόμαστε από η αποδεδειγμένη αγάπη για το νησί μας, η αντιλιοτελής προσφορά εργασίας και υπηρεσιών προς τους συνδημότες μας. Ό,τι ο κάθε κάτοικος δύναται να προσφέρει. Πιστέψτε με, σε αυτόν τον αγώνα δεν μας περισσεύει κανείς. Και όταν λέω όλοι, το εννοώ. Ενωμένοι θα δώσουμε τη νίκη για τη μεγάλη νίκη που έρχεται.
Τη μάχη θα δώσουμε ενωμένοι. Η νέα πορεία έχει ως φάρο της τη διαμόρφωση των συνθηκών για το μέλλον των νέων μας, των παιδιών μας. Η υπόσχεσή μας, η δέσμευσή μας είναι να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις στη διαμόρφωση ευνοϊκών συνθηκών, στη δική τους πορεία. Τους το χρωστάμε άλλωστε. Είναι δική μας η ευθύνη όλων μας, των μεγάλων ιδιαίτερα. Είναι δική μας η ευθύνη για τα σημερινά αδιέξοδα της σημερινής κοινωνίας. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Και μπορούν να γίνουν πραγματικότητα γιατί το υλικό υπάρχει. Το υλικό είναι αυτός ο πρικισμένος τόπος. Ο ευλογημένος τόπος, όπως συνηθίζω να λέω εγώ. Η Σαλαμίνα μας, η νεολαία μας, όλοι εμείς εδώ, οι χιλιάδες κάτι ωραίας υλοποίησης. Η νέα πορεία με ικανότητα. Η νέα πορεία με δύναμη. Η νέα πορεία με ευθύνη. Η νέα πορεία με συνέπεια. Η νέα πορεία με όραμα και με την εμπειρία του συνδυασμός ο οποίος γεννάται σήμερα, εγγυάται σε όλους σας εδώ και σε όλους τους Σαλαμίνιους το πέρασμα της Σαλαμίνας μας από τη μιζέρια στο οικειοφόρο αύριο. Φίλες και φίλες, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ όλους που μας τιμήσατε για το νέο ξεκίνημα. Θέλω να ευχηθώ από τα βάθη της καρδιάς μου ένα μεγάλο ευχαριστώ. Χρόνια πολλά για τις γιορτές που έρχονται, για τις ημέρες που έρχονται. Καλή χρονιά σε όλους μας. Και με την καλή χρονιά, με το νέο ξεκίνημα, να ξεκινήσει αυτή η ανωδική πορεία.